Ναι, καλό μεσημέρι, καλό μεσημέρι και στους ακροατές. Το λοιπόν, μπορεί αντιανόρθωση να είπαμε πριν ότι βρίσκεται στον Αχάνη, αλλά από την άλλη ο Απόλλωνας ήταν αυτός που μπήκε πρώτος στο σκορ μπροστά και ήταν αυτός που πέταξε μια μεγάλη ευκαιρία για να φύγει και με το διπλό από τον Αντώνης Παπαδόπουλος, γιατί ήλεγχε στο μεγαλύτερο διάστημα των αγώνων. Θα διαφωνήσω, γιατί πως ήταν μια μεγάλη ευκαιρία. Σίγουρα όταν αποκτάς αριθμητικό πλεονέκτημα θεωρείς πως το παιχνίδι εξαρτάται καθαρά από εσένα, αλλά στην δική μας πλευρά, η δική μας ομάδα τελευταία χρόνια έχει κερδίσει τίτλους με 10 ποδοσφαιριστές και κύπελλο και Super Cup και παιχνίδια τα οποία ήταν χαμένα με 10 ποδοσφαιριστές πήρε βαθμούς. Άρα γνωρίζαμε πολύ καλά ότι με το 1-0 τίποτα απολύτως δεν τελειώνει και όσο δεν βάζαμε δεύτερο, η Ανόρθωση είναι μια μεγάλη ομάδα και στην έδρα της και είχε το δικαίωμα και την δυνατότητα έστω και από μια στατική φάση να εκμεταλλευτεί μια στιγμή αδράνειας και να σκοράρει. Όμως θεωρώ, για να είμαστε δίκαιοι, ότι βάσει των ευκαιριών που δημιούργησαν οι δύο ομάδες και το τι έδωσαν στον αγωνιστικό χώρο, η ισοπαλία, έστω και για μας είναι απογοητευτική σαν αποτέλεσμα, ήταν δίκαιη. Γι' αυτό είπα ότι πέταξε μια μεγάλη ευκαιρία ο Απόλλωνας, γιατί ήταν και με παίχτη παραπάνω και προηγήθηκε και κόντρα στη ροή του αγώνα, που εκεί παίρνει και καλύτερη ψυχολογία, αλλά τελικά ακόμη ένα παιχνίδι μείνατε στην ισοπαλία, φύγατε με πικρή γεύση, όπως και με την ΑΕΛ και με τον Ολυμπιακό στην Πρεμιέρα. Ναι, για να είμαστε ρεαλιστές, οι απώλειες ουσιαστικές του Απόλλωνα αυτή την περίοδο είναι οι δύο βαθμοί με τον Ολυμπιακό στην Πρεμιέρα. Ας υπολογίσω ότι τα δύο παιχνίδια αν πέφτει μια ΑΕΛ και αν όχθος έστω και αν είχαμε προηγηθεί και είχαμε χρονικά καλύτερα απόδοση από τους αντιπάλους, έστω και μετά η ΑΕΛ είχε ένα δεύτερο ημίχρονο καλύτερο από εμάς και αν όχθος στο τελευταίο 20 λεπτό ήταν πάρα πολύ καλή, θεωρώ ότι στα παιχνίδια αν πέφτει όλα τα αποτελέσματα είναι πιθανά. Άρα εκεί δεν είναι η αποτυχία ως αποτέλεσμα, έστω και αν είναι απογοητευτικό για να επιθυμεί το κατά Απόλλωνα, αλλά το παιχνίδι βαθμεί από τον Ολυμπιακό. Μάλιστα. Πριν φύγουμε από το Ανόρθωση Απόλλωνας, γιατί θα πάμε και στο Αταλάντα Απόλλωνας, φεύγεται αύριο για Ιταλία. Από αυτό το παιχνίδι αρνητικά, θετικά, τι πρέπει να κρατήσει ο Απόλλωνας για να είναι ο Απόλλωνας που τον έχουμε συνηθίσει διεκδικητικός και όπως πάντα για να εκδικήσει τους στόχους του. Όταν είσαι μεγάλη ομάδα, θα σου πω δεν πίσω και δεν κρατάς τίποτα από το προηγούμενο παιχνίδι, αλλά προσπάθησε να διαπούμε. Αυτή είναι η προσέγγιση. Με την Ανόρθωση και βλέπουμε μπροστά τον αγώνα με την Αταλάντα. Δύσκολο παιχνίδι. Με τα δεδομένα να είναι εις βάρος μας, είμαστε το πολύ μεγάλο outsider απέναντι σε μια πολύ δυνατή ιταλική ομάδα, η οποία κάνει μεγάλες χρονιές τα τελευταία τρία χρόνια. Τεράστιους ποδοσφαιριστές, γι' αυτό άλλωστε έχουν δύο ποδοσφαιριστές μεταγραφή στη Μίλα και ο Γκόμες είναι ενεργεία διευθύνη με την ομάδα της Αργεντινής και βασικός προχθές. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι θα είναι πολύ δύσκολο το έργο μας στο Ρέγιο Εμίλια το βράδυ της Πέμπτης, όμως εμείς δεν έχουμε να χάσουμε κάτι αυτή τη φορά, εν αντιθέσει με τα παιχνίδια προαθλήματος που το άγχος και η πίεση είναι πάντοτε στην δική μας ομάδα. Πάμε απαλλαγμένοι από κάθε ίχνος άγχους, πάμε εκεί να μετρήσουμε δυνάμεις εκ νέου απέναντι σε ένα πολύ μεγάλο αντίπαλο. Με φάρω τα δύο αποτελέσματα και τις δύο καλές εμφανίσεις με Λιόν και Έβερτον, θα προσπαθήσουμε να εξαντλήσουμε κάθε μαθηματική πιθανότητα που μας αναλογεί από το παιχνίδι για να πάρουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Προηγήθηκε χθες στην έδρα της Σαντόρια, αλλά έχασε 3-1. Αυτό δεν λέει κάτι όμως. Είναι η Αταλάντα και σίγουρα ο Απόλλωνας πάει εκεί, θα είναι το outsider. Αλλά ήταν και στον αγώνα με τη Λιόν και στον αγώνα με την Everton και είδαμε όλοι πως πήρε αποτέλεσμα και μπορούσε και καλύτερο μάλιστα. Βλέπω και ένα μήνυμα τώρα το είδα από τον Απόλλωνα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ο Απόλλωνας είναι πανίσχυρος σε όλα τα επίπεδα. Ηρεμία, αυτοπεποίθηση και συνεχίζουμε για να εκπληρώσουμε τους στόχους μας. Πιο πολύ απ' όλα ηρεμία. Μετά από έναν τέρπι, γιατί είναι γνωστός από ήχος όλων των τέρπι στην Κύπρο, ηρεμία από όλους. Να ξέρετε το ποδόσφαιρο, πάντοτε θα υποθούν πολλά κατέρωθεν, είτε από την Ανόρθωση, είτε από τον Απόλλωνα, γενικά από τις μεγάλες ομάδες. Τέτοια είναι η κουλτούρα μας, τέτοιος είναι ο τρόπος του ποδοσφαίρου μας. Σίγουρα δεν αποτελεί όποια τοποθέτηση προσωπικό, απευθύνεται προσωπικό βέβαιο στον οποιοδήποτε. Και συνεχίζουν. Πάντα 48-72 ώρες χρονής που έβαλα από την εμπειρία του στο ποδόσφαιρο θα λεφθούν και θα βοηθούν πολλά και μετά και πάλι οι υπόλοιποι είναι φίλοι. Άρα δεν πρέπει να παρασύρεται ο κόσμος, ο καθένας προσπαθεί να προασπίσει τα συμφέροντα της ομάδας του
και προχωρά. Ήταν ένα τέρπι πάντως με πολλή ένταση και διακοπή, κόκκινη κάρτα, διαμαρτυρίες για τη διαιτησία ακόμη μια φορά, τα οποία όλα πρέπει να μπαίνουν σε μια παρέθεση, να κλείνει, να μένουν στο περιθώριο ή μάλλον δεν πρέπει να μένουν στο περιθώριο, να διορθώνονται καταστάσεις, αλλά όλος αυτός ο τόρος που γίνεται ειδικά μετά από κάθε ντέρπι θα ήταν καλό βέβαια να προλαβαίναμε τα λάθη, αλλά είναι αναπόφευκτα κάποια λάθη σε έναν ντέρπι. Εντάξει, έχω δει πολλές φορές ότι τα ντέρπι είναι δύσκολα, φυσικά αγωνιστικό αλλά και επικοινωνιακό επίπεδο. Η πίεση από τον κόσμο εξίσου μεγάλη. Οι βλέψεις και στόχοι των ομάδων της Εξάδας και πρώτης εξωμάτης είναι πολύ μεγάλες. Άρα είναι πολύ φυσιολογικό σε κάποιες στιγμές έντασης οπωσδήποτε να ξεφύγει, να υποθούν αρκετά. Όμως μετά από αρκετές ώρες αντιλαμβάνεσαι ότι το παιχνίδι ανήκει στο παρελθόν. Ο κόσμος έχει πολύ σοβαρότερα προβλήματα να ασχοληθεί και συνεχίζουμε. Γι' αυτό πάμε ηρεμία. Μια 90 λεπτά πέρασαν και προχωρά. Και αγωνιστικά τώρα, φεύγετε αύριο, αναχωρείτε για την Ιταλία, τα αγωνιστικά προβλήματα και σε αποχαιρετούμε. Εντάξει, είναι ο Ρομπέρς, που είναι τιμωρημένος, ο αρχηγός μας, ο Βασίλης Παπουλής μετά από αρκετούς μήνες. Δεν υπάρχουν άλλα προβλήματα, ο Μακρύς ο οποίος είναι ανέτοιμος. Ο Μακρύς ανέτοιμος και ο Ρομπέρς λόγω δύο αγωνιστικών επιπλέον, μίας αγωνιστικής επιπλέον για την κόκκινη κάρτα με την Εύεστο. Μάλιστα. Καλή επιτυχία αύριο στον Απόλλωνα. Καλή επιτυχία και στους ακούτες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.